Και εδώ πάμε για ένα σούπερ μάρκετ vlog για την Carnivore του φτωχού. Με βλέπεις βαζομπόλικο άρωμα, θέλω να μοσχοβολάω. Και ναι, βάφτηκα. Γιατί ποιος ο λόγος να έχεις ένα γραφείο γεμάτο καλλιντικά και να πηγαίνεις παντού άβαφη. Εδώ με βλέπεις για ένα τελευταίο check. Είμαι μία θέα νομίζω. Έτσι. Εδώ φτάνω στο εργαλειάκι μου, βλέπεις, παίρνω το κράνος μου και αφήνω τη σακουλίτσα μου πίσω και είμαι έτοιμη. Φοράω το κρανάκι μου, με βλέπεις, βρουν βρουν. Και κάπου εδώ σταμάτησα σε ACS Smart Point για να πάρω πακέτο το οποίο κανονικά ήταν να μου έρθει σπίτι, αλλά μου το βάλανε με το έτσι θέλω στο locker. Ταυτιστείτε ελεύθερα. Τελευταία η ACS δεν ξέρω, έχει πραγματικά ξεφύγει. Εδώ έχω φτάσει, παρκάρω το εργαλείο μου το ωραίο και εδώ κάπου έχασα τη μάρκα και ευτυχώς βρήκα €1 και πηγαίνω πίσω. Τα μικρά τα καρότσια πάντα είναι πίσω. Ποτέ δεν βρίσκεις μπροστά να πάρεις. Παίρνω λοιπόν το καροτσάκι μου και ανεβαίνω σε λιγάκι τις κυλιόμενες σκάλες. Εδώ με βλέπεις να τις ανεβαίνω και φτάνω εδώ. Και εδώ. Τα βλέπεις λοιπόν όλα αυτά. Αυτά λοιπόν στην Carnivore δεν τα αγγίζεις. Κάνω μια στάση για να πάρω το αγαπημένο μου εσπρεσάκι, τις κάψουλες. Εδώ βλέπεις φτάνω στα ψυγεία. Τσεκάρω εδώ λίγο τα χοιρινά να δω τι παίζει, τι έχουν και από τιμές γενικότερα τι γίνεται. Βλέπεις εδώ έχει πολύ πράγμα. Τελικά αποφασίζω να πάρω μπριζόλες χοιρινές λαιμού με κόκαλο. Αλλά μετά από λίγο το μετάνιωσα, δεν ξέρω γιατί, μην με ρωτήσεις. Και τελικά τις άφησα και πήρα μπριζόλες χοιρινές χωρίς κόκαλο λαιμού πάλι. Εδώ με βλέπεις, με παίρνω κιμά για να κάνω μπιφτεκάκι ανάμεικτο. Μου αρέσει πάρα πολύ ο ανάμεικτος. Και εδώ τις αγαπημένες μου τσιπούρες. Είχε αυτές που είναι 3 συσκευασία και αυτές που είναι 2. Εγώ πήρα αυτές με τις 2 γιατί μου φαίνονται πιο μπαμπάτσικες. Εδώ σταμάτησα στο ψυγείο με το βόιο. Εδώ γενικότερα να ξέρεις είναι λίγο τρίκι με τις τιμές. Κάνε πρώτα μία έρευνα πριν πάρεις τη συσκευασία, να δεις τι γραμμάρια παίρνεις και πόσο έχει το κιλό. Γιατί καμιά φορά αυτά που είναι τα XXL είναι πιο ακριβά. Εδώ βλέπεις κοιτάω σαλαμάκι, τελικά δεν μου άρεσε λόγω υδατανθράκων, γιατί θέλω να φτιάξω Carnivore πίτσα, εν τέλει δεν το πήρα. Το ίδιο βλέπεις και εδώ με το προσούτο, ούτε και αυτό το πήρα. Και εν τέλει επέλεξα να πάρω σκληρό τυρί, γιατί όπως βλέπεις εδώ τα κίτρινα τυριά κάνουν για Carnivore και δεν έχουν και υδατάνθρακες. Πήρα επίσης και λίγο καπνιστό μπέικον. Ναι, πήρα λουκάνικα, συγχώρεσέ με φίλε καρνιβοριστή. Εδώ με βλέπεις πήρα και αυτές εδώ τις μπρίζες, τις κοιτούσα, τις γυρνόφερνα, τελικά τις πήρα. Εδώ βλέπεις θα πάρω τα αγαπημένα μου μορομάντιλα, πολύ καλή συσκευασία και μεγάλη. Εδώ κοιτούσα για να πάρω κανένα αρωματάκι, body spray κτλ. Τελικά δεν βρήκα κάτι που να με ενδιαφέρει και νομίζω εδώ έχω το μεγαλύτερο πλάνο από όλα. Βλέπεις το λιποζάν τι τιμή πήγε ρε φίλε, δηλαδή απίστευτο. Σταμάτησα να πάρω και τα βουλάκια μου, πήρα 2 συσκευασίες των 12, τα medium, αυτά είναι πάρα πολύ τιμία. Γενικά τα προτιμώ, μου αρέσουν και εδώ βλέπεις τα ανοίγω και τα τσεκάρω, πάντα τα τσεκάρω να δω αν έχει σπασμένα αυγά μέσα. Και εδώ είναι το καλαθάκι μου. Έτσι, ωραίο, καλό και τίμιο. Εδώ βλέπεις συνολικά τι έχω ψωνίσει, τι έχω πάρει και κάπου εδώ θα δεις και το σύνολο της τιμής. Έτοιμη για επιστροφή στο σπίτι.